Θέλω να καλωσορίσω τον κύριο Παναγιώτη Δελιγιάννη, καθηγητή δερματολογίας. Καλή σας ημέρα. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ που είστε κοντά μας. Και την κυρία Χριστίνα Περάκη, σύμβουλος δερματολογικής κλινικής και ιατρίου Golden Clinic. Καλημέρα. Καλή σας ημέρα. Ευχαριστούμε πολύ και για τη φιλοξενία σας σήμερα. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε κοντά μας και θα πούμε πολύ όμορφα πράγματα για κάτι που δεν έχω ξανακούσει. 3D κρυολιπόληση. Το έχω ακούσει να γίνεται λόγος για κρυολιπόληση, αλλά για 3D πρώτη φορά, ομολογώ. Πρώτη φορά 3D, που λένε πρώτη φορά αριστερά. Λοιπόν, τι είναι η 3D κρυολιπόληση? Είναι και η μοναδική κρυολιπόληση που βρίσκεται στην Golden Clinic αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχει πουθενά αλλού. Η 3D, τι είναι η κρυολιπόληση, να καταλάβουν οι θεατές μας? Είναι μια ανέμακτη λιπογλυπτική θεραπεία, η οποία έχει σκοπό τη μείωση των λιποκυτάρων. Η μείωση των λιποκυτάρων γίνεται μέσω της καταστροφής αυτών με τη μέθοδο ψήξεως στους μείον 7 έως τους μείον 10 βαθμούς Κελσίου. Αυτά μετά τα λιποκύτταρα φεύγουν από τον οργανισμό μέσω της λεμφικής οδού. Τώρα, αυτή η κρυολιπόληση τι κάνει η 3D? Έχει 3D κεφαλές περιστροφικές, 360 μοίρες περιστροφής, με αποτέλεσμα να εφαρμόζουν απόλυτα στις πάσχουσες περιοχές που θέλουμε να κάνουμε την κρυολιπόληση. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει μια σωστή και ομοιόμορφη και συμμετρική ψήξη, άρα μια σωστή ομοιόμορφη καταστροφή των λιποκυτάρων. Άρα αυτή η διαφορά της από την απλή. Με αυτό το αποτέλεσμα της συμμετρικής ψήξης και της ομοιόμορφης καταστροφής των λιποκυτάρων έχουμε και ομοιόμορφο αισθητικό αποτέλεσμα. Οι πρώτες κρυολιπολίσεις είχαν δύο ψυκτικές πλάκες. Με αποτέλεσμα, ναι, να γίνεται καταστροφή των λιποκυτάρων, αλλά η καταστροφή αυτή να μην είναι ομοιόμορφη. Άρα γινόταν μόνο σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Άρα, μερικές φορές μπορεί να έχουμε ορισμένες αισθητικές δυσμορφίες. Αυτή είναι και η πρωτοπορία σε εμάς, στην Golden Clinic, στα δερματολογικά μας ιατρία, ότι η 3D κρυολιπόληση δίνει θεαματικά αποτελέσματα σε σημεία τα οποία ενδεχομένως επιμένουν στο τοπικό πάχος, όπως είναι τα γόνατα στις κυρίες, τα χέρια, άνω κάτω μέρος στην κοιλιά, τα πλαϊνά, οι λαβές του έρωτα δηλαδή που λέμε. Λόγω των τριδιάστατων 360 μοίρων κεφαλών της, εφαρμόζει, αυτό είπε η Χριστίνα, στις πιο δύσκολες περιοχές, σκυρτές περιοχές. Όπως είναι τα ψωμάκια, όπως είναι τα γόνατα. Με αποτέλεσμα να γίνεται ομοιόμορφη ψήξη, πιο σωστή δουλειά. Και υπάρχει και μια άλλη διαφορά, ότι η 3D κρυολιπόληση λειτουργεί στους μείον 10 βαθμούς Κελσίου. Οι υπόλοιπες κρυολιπολίσεις είναι στους μείον 7. Που σημαίνει ότι είναι πιο δυνατή, πιο γρήγορα τα αποτελέσματα και πιο θεαματικά. Και βλέπω και σε άντρες και σε γυναίκες μπορεί να γίνει. Μπορούμε και σε άντρες και σε άντρες και σε γυναίκες, βεβαίως. Και εδώ βλέπουμε έχει τεράστια διαφορά στις φωτογραφίες. Ναι. Πολύ μεγάλο. Το παρακολουθώ και είναι εντυπωσιακό, πραγματικά. Λοιπόν, πάμε λίγο στην διαδικασία. Πώς γίνεται, αν υπάρχει πόνος, αυτά που θέλουμε να ξέρουμε. Είναι μια ανώδυνη διαδικασία. Πόσο κρατάει? Η κρυολιπόληση είναι μια ανώδυνη διαδικασία. Έχουμε ένα ελαφρό τσούξιμο τη στιγμή της εφαρμογής. Αυτό κρατάει και ένα μικρό άλογος. Αυτό κρατάει 1 με 2 λεπτά. Μετά είναι μια τελείως ανώδυνη διαδικασία. Και πολύ ασφαλής, εγώ θέλω να προσθέσω. Τα αποτελέσματα τα βλέπουμε άμεσα από τις πρώτες 15 μέρες. Το ευχάριστο βέβαια είναι ότι όλες οι κυρίες οι οποίες τελειώνουν τη θεραπεία τους πάντα σχολιάζουν και λένε ότι νιώθω ότι κάτι λείπει, που σημαίνει ότι αυτό είναι και η πραγματικότητα του μηχανήματος, ότι από την πρώτη στιγμή και όχι τόσο όπως λέει το πρωτόκολλο στις πρώτες 15 μέρες, από την πρώτη στιγμή νιώθουν ότι κάτι έχει ελαφρυνθεί από το σημείο που έχουν κάνει την κρυολιπόληση. Κάνουμε την πρώτη συνεδρία και στην πορεία της εβδομάδας συνεχίζω να έχω αποτέλεσμα, δηλαδή γίνονται οι διαδικασίες. Το αποτέλεσμα συνεχίζεται. Τις πρώτες 20 μέρες βλέπουμε μια σημαντική μείωση του τοπικού πάχους και στο τρίμηνο επάνω βλέπουμε το προσδοκόμενο αποτέλεσμα που είναι 40 με 50% μείωση του λίπους της περιοχής αυτής. Η θεραπεία, ναι, αυτό είναι το σημαντικό και η πρωτοπορία λειτουργεί προοδευτικά στο πέρασμα του χρόνου. Γίνεται και στο προγούλι. Ναι, γίνεται και στο προγούλι. Δηλαδή η 3D κρυολιπολίση τι γίνεται? Ουσιαστικά μπορεί να λειτουργήσουν και σαν μονοθεραπεία. Δηλαδή αν ο ασθενής έχει σωστό διαιτολογικό πακέτο, δεν θα χρειαστεί στο τρίμηνο επάνω να ξανακάνει συνεδρία. Τώρα, αν δεν συνδυαστεί σωστά διαιτολογικά, μπορούμε να δώσουμε και δεύτερη. Και γι' αυτό δηλαδή και το πακέτο, το διατροφικό πακέτο. Βεβαίως. Το φροντίζετε εσείς? Βεβαίως. Ναι. Να πούμε 2-3 πράγματα. Ναι. Στην Golden Clinic υπάρχουν δερματολόγοι, πλαστικοί χειρούργοι και διατροφολόγοι, οι οποίοι με κάθε κυρία παύλα ασθενή μας, πάντα παρουσία του δερματολόγου, χτίζουμε μία πυραμίδα αναγκών. Τι ακριβώς θέλει μια κυρία να επιτύχει μέσα από τη συγκεκριμένη θεραπεία και πάντα παρακολουθούμε και διατροφικά όλες τις κυρίες οι οποίες έρχονται και προβαίνουν. Οπότε είναι μια συνολική αντιμετώπιση του θέματος. Δεν είναι μόνο αυτό, πάει πακέτο όλο.
Είπαμε λοιπόν ότι στους πρώτους maximum 3 μήνες βλέπουμε πια το 40%. Τα αποτελέσματα είναι θεαματικά. Στο τρίμηνο επάνω έχουμε το μέγιστο προσδοκόμενο αποτέλεσμα. Τώρα, με τι συχνότητα επαναλαμβάνεται η θεραπεία αυτή και πόσες χρειάζονται? Ουσιαστικά αυτό είπα πριν, ότι είναι σαν μονοθεραπεία. Χρειάζεται μία θεραπεία. Αυτό είναι τη διαφορά των 3D κρυολιπολίσεων με τις απλές. Αλλά στο τρίμηνο επάνω, αν χρειαστεί κάποια διόρθωση, κάποια επανάληψη, μπορούμε να δώσουμε άλλες 1 με 2 θεραπείες. Ουσιαστικά η συχνότητα των θεραπείων είναι από 1 έως 3 φορές. Δηλαδή, αν εγώ θέλω να χάσω 3 με 5 πόντους. Ναι. Που εντάξει, 3 είναι λίγοι, 5 είναι αρκετοί. Ναι. Με μία θεραπεία το εξασφαλίζω. Με μία θεραπεία σχεδόν το εξασφαλίζετε, αλλά πρέπει να προσέξετε ταυτόχρονα και τη διαιτολογική σας συμπεριφορά. Ναι, αυτή είναι και η πρωτοπορία σε εμάς, τα δερματολογικά ιατρεία της Golden Clinic. Με την απλή σχετικά κρυολιπόληση, ότι μιλάμε για one-off απώλεια βάρους από 7 έως 12 κιλά με την πρώτη κιόλας συνεδρία. Ναι, γιατί φεύγει λίπος, χάνεις λίπος. Ακριβώς. Χάνεις λίπος και έχεις μεγαλύτερο βαθμό ψήξης. Η ψήξη είναι στους -10 βαθμούς. Ενώ στις άλλες, στα πλαίσια, είναι και κάποιο είδος σύσφιξης, έτσι. Δηλαδή με τόσο κρύο, φαντάζομαι ότι υπάρχει και στο δέρμα. Θα κάνει καλό και στο δέρμα, Προφανώς υπάρχει και μια. Θέλω να σας ρωτήσω, κυρία Περάκη, έχουμε κάποια προσφορά να κάνουμε, θα δώσουμε κάποιο κίνητρο, να μας πάρουν τηλέφωνο? Βεβαίως, για όλους τους τηλεθεατές σας σήμερα, έχουμε φέρει εδώ με τον κύριο Δελιγιάννη ένα δώρο να σας κάνουμε. Για τις πρώτες 10 κυρίες, οι οποίες θα καλέσουν στα τηλεφωνικό μας κέντρο, τόσο στο κατάστημα, στο ιατρείο του Συντάγματος, στο ιατρείο Ερμού 7 βρισκόμαστε, στο κέντρο της Αθήνας. Το τηλέφωνο είναι 210 32 41 967. Και στην κλινική, στην Κηφισιά, Λεωφόρος Κηφισίας 269, εκεί το σταθερό μας τηλέφωνο είναι 210 80 80 201. Θα κερδίσουν μία συνεδρία κρυολιπόλησης και εντελώς δωρεάν ένα μήνα διατροφικής παρακολούθησης από εμάς. Τέλεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Καλά, εμείς ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Καλή δύναμη.